Πού θα βρίσκεσαι λίγες μόνο στιγμές μετά την τελευταία σου ανάσα? Η ψυχή σου θα περάσει στην αιωνιότητα. Είσαι έτοιμος γι' αυτό? Ούτως λέγειν Κύριος ο λυτρωσάμενον σε, και ο πλάσας σε εκκυλίας. Εγώ είμαι Κύριος ο ποιόν πάντα, εκτείνων των ουρανών μόνος, στερεών την γην. Επειδή έντιμος εγέννης εναντίον μου, και εγώ σε ηγάπησα. Εγώ είμαι ο εξαλείφων τας ανομίας σου, και των αμαρτιών σου ου μη μνηστώ. Επιβλέψατε προς με και σωθήσεστε, πάντες υπέρατες της γης, ότι εγώ είμαι ο Θεός και ουκ έστιν άλλος. Δεν έχει σημασία ποιος είσαι ή τι έχεις κάνει. Ο Θεός σε αγαπά. Μπορεί να μην πιστεύεις ότι υπάρχει, αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι ο Θεός είναι πραγματικός. Η αγάπη Του για σένα είναι πραγματική και θέλει να περάσει στην αιωνιότητα μαζί Του, στον ουρανό. Η βίβλος μας διδάσκει ότι ο Κύριος μακροθυμεί προς εμάς, μη θέλοντας να απολεστεί κανείς, αλλά να έρθουν όλοι σε μετάνοια. Θέλει όλοι οι άνθρωποι να σωθούν και να έρθουν σε επίγνωση της αλήθειας. Αλλά τι είναι αλήθεια? Ζούμε σε μια εποχή γεμάτη τόση αβεβαιότητα, τόσα ψέματα, τόσες ψεύτικες θρησκείες. Αλλά ο Ιησούς λέει, τα λόγια που εγώ σας λέω είναι πνεύμα και είναι ζωή. Εάν μείνετε στον λόγο μου, θα γνωρίσετε την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Η αλήθεια είναι όλοι μας είμαστε χαμένοι χωρίς τον Ιησού Χριστό. Δεν έχει σημασία πόσο επιτυχημένη μπορεί να είναι η ζωή μας ή πόσο θρησκευτικά ενεργοί είμαστε. Αν ο Ιησούς Χριστός δεν είναι ο προσωπικός μου σωτήρας, αν δεν είναι ο προσωπικός σου σωτήρας, θα πεθάνουμε και θα απολεστούμε, χωρισμένοι από τον Θεό. Είσαι έτοιμος για την αιωνιότητα? Ρώτα τον εαυτό σου ειλικρινά. Αν πέθαινα αυτή τη στιγμή, πού θα πήγαινα? Στον ουρανό ή στην κόλαση? Αν δεν είσαι 100% σίγουρος ότι ο ουρανός θα είναι το αιώνιο σπίτι σου, υπάρχει ελπίδα. Γιατί ο Θεός μας παρηγορεί στην Α Ιωάννου 5:13. Ταύτα έγραψα ημίν, ή να ειδείτε ότι η ζωή αιώνιον έχετε και ή να πιστεύσετε εις το όνομα του Υιού του Θεού. Όταν έρθει η ώρα να φύγεις από αυτόν τον κόσμο, μπορείς να γνωρίζεις χωρίς καμιά αμφιβολία ότι πηγαίνεις στον ουρανό. Γι' αυτό πιστεύω ότι ο Κύριος σου έδωσε την ευκαιρία να δεις αυτό το ευαγγελικό βίντεο. Θέλει να μοιραστεί την αγάπη Του μαζί σου. Θέλει να σου δείξει τον δρόμο της αιώνιας σωτηρίας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κατανοήσουμε την αμαρτωλή μας φθορά. Η βίβλος λέει στην προς Ρωμαίους 3:23 «Πάντες γαρήμαρτον και υστερούνται τις δόξεις του Θεού». Μπορεί να θεωρούμε τους εαυτούς μας αρκετά καλούς σε σύγκριση με κάποιον άλλο, αλλά κανείς δεν είναι τέλειος. Καθώς γέγραπτε ότι «ουκ έστι δίκαιος, ουδέ εις και, αλλά συνέκλεισεν η γραφή τα πάντα υπό αμαρτίαν». Όσο και αν προσπαθούμε, ο καθένας μας υστερεί από την τελειότητα και την αγιότητα του Θεού. Εγώ είμαι αμαρτωλός, εσύ είσαι αμαρτωλός. Η βίβλος λέει στην Α Ιωάννου 3:4 «Πάσο ποιόν την αμαρτίαν και την ανομίαν ποιεί και η αμαρτία εστίν η ανομία». Ας είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας. Όλοι έχουμε κάνει κακά πράγματα, όλοι έχουμε παραβεί τον νόμο του Θεού με κάποιο τρόπο. Είτε λέγοντας ψέματα, είτε φερόμενοι ανέντιμα, είτε κλέβοντας, είτε εξαπατώντας, είτε χρησιμοποιώντας το όνομα του Κυρίου μάταια, είτε κάνοντας επιθυμίες, είτε δείχνοντας ανυπακοή στους γονείς μας, για να αναφέρουμε μόνο μερικά. Εξαιτίας της αμαρτίας μας, επειδή παραβήκαμε τον νόμο του Θεού, υπάρχει συνέπεια και είναι σοβαρή. Όπως ένας εγκληματίας πρέπει να πληρώσει για το έγκλημά του, έτσι και ο αμαρτωλός πρέπει να πληρώσει το χρέος της αμαρτίας του. Δεύτερον, πρέπει να αποδεχτούμε την αλήθεια της συνέπειας του χωρισμού μας. Η βίβλος λέει «Τα γαροψώνια της αμαρτίας θάνατος». Η προς Ρωμαίους 5:12 μας διδάσκει ότι ο θάνατος ήρθε, δι' ενός ανθρώπου η αμαρτία εις τον κόσμο εισήλθεν και δια της αμαρτίας ο θάνατος και ούτως εις πάντας ανθρώπους ο θάνατος διήλθεν, εφ' ο πάντες ήμαρτον. Το να πεθάνουμε μέσα στις αμαρτίες μας χωρίς τον Ιησού Χριστό σημαίνει να περάσουμε την αιωνιότητα στην κόλαση. Αυτή είναι μια σκληρή πραγματικότητα. Αλλά ο λόγος του Θεού είναι ξεκάθαρος. Της δε δειλής και απίστης και ευδελιγμένης και φωνεύση και πόρνης και φαρμακής και ειδωλολάτρες και πάση της ψευδέσιν, το μέρος αυτών εν τη λίμνη δικαιωμένη πυρή και θείο.
Ίσως σκέφτεσαι πώς μπορεί ένας Θεός αγάπης να κάνει κάτι τέτοιο. Η αλήθεια είναι, δεν θέλει. Αλλά πρέπει. Η κόλαση είναι ένας τόπος φρικτού πόνου και βασανισμού που ο Θεός αρχικά δημιούργησε για τον Σατανά και τους πεσμένους αγγέλους. Ένας τόπος όπου η αμαρτία θα απομακρυνόταν από την παρουσία του για όλη την αιωνιότητα. Ο Θεός δεν δημιούργησε ποτέ την κόλαση για εμάς. Για εμάς δημιούργησε τον ουρανό. Λέει στο κατά Ιωάννη 14:2, «Εν τη οικία του πατρός μου, μονέ πολλέ, ήσιν είδε μη, είπον αν ημίν πορεύομεν ετοιμάσε τόπον ημίν». Αλλά καμία αμαρτία δεν μπορεί να εισέλθει στον ουρανό. Ο Θεός είναι Άγιος και τέλειος. Οι δικές μας αμαρτίες μας χωρίζουν από Αυτόν. Οι δικές μας αμαρτίες μας οδηγούν στην κόλαση. Πιστεύω ότι ο Θεός μέσα στην αγάπη Του έγραψε την Αποκάλυψη 21:8 για να μας κάνει να σταματήσουμε και να δούμε τι θα συμβεί αν πεθάνουμε μέσα στις αμαρτίες μας. Ο Θεός δεν θέλει κανένα να πάει στην κόλαση. Γι' αυτό έστειλε πρόθυμα τον Υιό Του, τον Ιησού. Ο Ιησούς ήρθε για σένα. Ήρθε γιατί σε αγαπά. Τρίτον, πρέπει να αναγνωρίσουμε τον σταυρό του σωτήρα μας. Το πιο γνωστό εδάφιο της βίβλου είναι το κατά Ιωάννην 3:16. «Ούτως γάρ ηγάπησεν ο Θεός τον κόσμο, ώστε τον Υιόν αυτού το μονογενή έδωκεν, ή να πάσο πιστεύων εις Αυτόν μην απόλυτε, αλ έχει ζωήν αιώνιον». Ο Ιησούς Χριστός, ο τέλειος Υιός του Θεού, γεννήθηκε από Παρθένο. Γεννήθηκε για να πεθάνει και να πάρει επάνω του τις αμαρτίες του κόσμου. Έζησε 33,5 χρόνια χωρίς αμαρτία, διδάσκοντας και κηρύττοντας την αλήθεια. Άγγιξε τους αρρώστους και έκανε τους παράλυτους να περπατήσουν ξανά. Πολλοί πίστεψαν σε Αυτόν και θεραπεύτηκαν από ανίατες ασθένειες. Αλλά μισήθηκε από τους Φαρισαίους και προδόθηκε. Τον κορόιδεψαν και τον εξευτέλισαν. Τον κατηγόρησαν ψευδός και έπεισαν τον Πόντιο Πιλάτο ότι άξιζε να πεθάνει. Ο Ιησούς μαστιγώθηκε ανελαίητα με το φραγγέλιο, ένα όργανο βασανισμού με κομμάτια μετάλλου και πέτρας δεμένα στα λουριά του. Όμως υπέμεινε όλο τον πόνο και την αγωνία εξαιτίας της αγάπης του για εμάς. Το έβαλαν στεφάνι από αγκάθια και το πίεσαν στο κεφάλι του. Φώναζαν «Σταύρωσέ τον! Σταύρωσέ τον!» Αλλά όλα αυτά ήταν μέρος του σχεδίου σωτηρίας του Θεού. Ο Ιησούς με θάρρος ανέβηκε στο όρος Γολγοθά έξω από την Ιερουσαλήμ και καρφώθηκε σαν έναν παλιό τραχή σταυρό. Από αυτό γνωρίζουμε την αγάπη του Θεού, ότι Εκείνος έθεσε τη ζωή Του για εμάς. Με τη θέλησή Του πρόσφερε τον εαυτό Του ως θυσία και έχισε το αίμα Του για να πάρει την τιμωρία μας και να μας σώσει από την κόλαση. Ήταν οι δικές μου αμαρτίες και οι δικές σου αμαρτίες που τον κάρφωσαν σε εκείνο το ξύλο. Και πιστεύω ότι υπήρξε μια συγκεκριμένη στιγμή, καθώς κρεμόταν στο σταυρό, που κυριολεκτικά σκέφτηκε εσένα. Σε αγάπησε και πέθανε για σένα. 3 μέρες αργότερα αναστήθηκε νικηφόρα από τον τάφο και τώρα προσφέρει δωρεάν σωτηρία. Η βίβλος λέει στην προς Ρωμαίους 6:23 «Τα γαροψώνια της αμαρτίας θάνατος». Αυτά είναι τα άσχημα νέα. Το δε χάρισμα του Θεού, ζωή αιώνιος εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο ημών. Αυτά είναι τα καλά νέα. Μέσα από αυτό που έκανε ο Ιησούς για εμάς στο Σταυρό, ο Θεός έχει ένα δώρο για εσένα. Είναι η αιώνια ζωή μαζί Του στον ουρανό. Φυσικά, ένα δώρο είναι κάτι που δίνεται ελεύθερα από αγάπη. Δεν μπορείς να το κερδίσεις ούτε να το αξίζεις, γιατί τότε δεν θα ήταν δώρο. Κάποιος άλλος πληρώνει το τίμημα και μετά στο προσφέρει. Αλλά έχεις μια επιλογή. Να το δεχτείς ή να το απορρίψεις. Το δώρο που σου προσφέρει ο Θεός είναι η αιώνια ζωή στον ουρανό. Η αιώνια ζωή δεν αγοράζεται ούτε κερδίζεται με το βάπτισμα, με το να δίνεις χρήματα ή με το να πηγαίνεις στην εκκλησία. Δεν υπάρχει καμία ποσότητα καλών έργων που μπορεί να ξεπεράσει τα κακά σου και να σε βάλει στον ουρανό. Είναι μόνο μέσω του Ιησού. Εκείνος έχει πληρώσει το τίμημα. Ο λόγος του Θεού λέει ξεκάθαρα, διότι κατά χάριν είστε σωσμένοι δια της πίστεως, και τούτο δεν είναι από εσάς, είναι δώρο του Θεού, όχι από έργα. Ο Ιησούς δηλώνει, εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή. Κανείς δεν έρχεται προς τον Πατέρα παρά μόνο μέσω εμού. Στις πράξεις 4:12 λέει «Και ουκ έστιν εν άλλο ουδενή σωτηρία, ουδέ γαρ όνομα έτερον εστί υπό των ουρανών, το δεδομένον εν ανθρώπης, ενώ δι σωθήνε ημάς». Και τώρα, τελικά, έχουμε μια απλή επιλογή. Ο Θεός υπόσχεται στην προς Ρωμαίους 10:13 «Πας γαρ ως αν επικαλέσετε το όνομα Κυρίου σωθήσετε».
Φίλε, θα μετανοήσεις από τις αμαρτίες σου και θα στραφείς στον Ιησού Χριστό. Στέκεται στον ουρανό με τα χέρια του ανοιχτά με αγάπη, περιμένοντας να έρθεις σε Αυτόν με πίστη και να Τον δεχτείς ως τον προσωπικό σου σωτήρα. Σύμφωνα με τη βίβλο, αν δεχτείς τον Ιησού και το δώρο της σωτηρίας Του, πού θα πας όταν πεθάνεις? Η χαρμόσυνη απάντηση είναι στον ουρανό. Αλλά αν απορρίψεις τον Χριστό και δεν δεχτείς ποτέ αυτό που έκανε για σένα στο Σταυρό, πού θα περάσεις την αιωνιότητα? Η σοβαρή απάντηση είναι στην κόλαση. Αυτή τη στιγμή έχεις μία επιλογή, μια προσωπική απόφαση να πάρεις. Γιατί να μην επικαλεστείς τον Κύριο και να Του ζητήσεις να σε σώσει? Αυτή τη στιγμή, σε παρακαλώ, ένωσε τη φωνή σου μαζί μου σε προσευχή. Φυσικά το να πεις απλώς λόγια δεν θα σε σώσει, αλλά το να φωνάξεις ειλικρινά στον Χριστό μέσα από την καρδιά σου με πίστη θα σε σώσει. Ο Θεός σε ακούει. Τώρα θα σκύψεις το κεφάλι σου και θα προσευχηθείς μαζί μου. Αγαπητέ Κύριε Ιησού, γνωρίζω ότι είμαι αμαρτωλός. Γνωρίζω ότι αξίζω την τιμωρία για τις αμαρτίες μου. Αλλά δεν θέλω να πεθάνω και να πάω στην κόλαση. Θέλω να είμαι μαζί σου στον ουρανό. Πιστεύω ότι πέθανες στο Σταυρό και αναστήθηκες για μένα. Σε παρακαλώ, συγχώρεσέ με για τις αμαρτίες μου. Έλα στην καρδιά μου και σώσε με. Με χαρά δέχομαι το δώρο σου της αιώνιας ζωής. Εμπιστεύομαι μόνο σε σένα, ο σωτήρα μου. Σε ευχαριστώ, Θεέ, για την αγάπη σου και που με έσωσες. Στο όνομά του Ιησού. Αμήν. Φίλε, μόλις εμπιστεύτηκες τον Ιησού Χριστό ως τον προσωπικό σου σωτήρα. Δόξα στον Θεό. Η βίβλος διδάσκει ξεκάθαρα ότι δεν μπορείς ποτέ να χάσεις τη σωτηρία σου. Πας γαρ ως αν επικαλέσετε το όνομα Κυρίου σωθήσετε. Όχι ίσως μπορεί, αλλά θα σωθεί. Ο Θεός σου έχει δώσει την υπόσχεση της αιώνιας ζωής. Για τον χριστιανό, ο θάνατος είναι πλέον απλώς μια μετάβαση από αυτή τη ζωή στην επόμενη. Ο Ιησούς δίνει βεβαιότητα σε όλους όσους Τον έχουν εμπιστευτεί. «Και εγώ δίδομη αυτής ζωήν αιώνιον, και ου μη απόλονται εις τον αιώνα, και ούχ αρπάσει της αυτά εκ της χειρός μου». Η ψυχή σου είναι ασφαλής στα παντοδύναμα χέρια του Ιησού Χριστού. Αν προσευχήθηκες και Τον εμπιστεύτηκες σήμερα, θα χαρούμε πολύ να ακούσουμε νέα σου. Παρακαλούμε, επικοινώνησε μαζί μας για να χαρούμε μαζί σου. Θα είναι χαρά μας να προσευχηθούμε για σένα και να σε βοηθήσουμε με οποιοσδήποτε απορίες έχεις ως χριστιανός. Ο Θεός να σε ευλογεί και σε παρακαλούμε, μοιράσου αυτό το υπέροχο μήνυμα σωτηρίας με όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους.